Yo, είμαι μαζί με ο Λάμπρο και σήμερα θα κάνουμε το Tarantula Challenge. Δηλαδή να φάμε μια push το αράφι. Δεν θα σημαίνει, φτιάουλε! Anyway, από πότε εύχομαι τους 10.000 subscribers, είπα να φάμε και εμείς μια. Αράφι. Ναι, αράφι, όχι καριάμου. Barbecue flavor. Έτσι δαμε. Αγοράσα την που ήρθα Θαϊλάνδη και πραγματικά σχέζομαι πάνω. Zebra Tarantula. Yevsinalas! Cooked and dehydrated with a light, rusting barbecue. Fucking hell! Άνοιξε. Oh my god! Πάει εγώ. Λέω μισά. Μπουλούς. Είναι πήγε. Έτσι άσχε, να μου καρτέρα. Έχει πρωτεΐνη και μέσα. Πάνε προς το σβάλο να μου κάνει ρε. Τρώει οτιδήποτε έχει πρωτεΐνη. Είμαστε μέσα κάτκα πάρε. Πού ξέρει. Αύριο να τελειώσει ο κόσμος. Το πόη. Ένα. Στοπ. Oh my god. Πάτε ένα μωρό. Τέα δόντια. Ρε, σκατά. Τώρα να περιγράψουμε την γεύση. Σαν κούλμα. Σιαλάς, ένα ράχνι. Τι κάνουμε με τη ζώνη μας. Και εδώ. Όχι, όχι. Φαντάσου ένα μωρό και... Να μωρό. Ευχαριστώ ρε, βοηθάς. Φαντάσου του να έρθει μια ράχνη να φάει το μωρό σου σε εσένα. Τον νιούμπο. Πιού ποξαν το... Ναι ρε, πιού. Είχαν το να τσιθιόν πας στην Ελλάδα. Τα του δεν έχει γεύση μπαρμπεκιού ρε. Πρέπει να σε εξηγήσουμε τι είναι τούτα. Σκουλούτια και μουλιούκια. Ναι, άσυλας ρε, σκουλούθια. Σκουλούτια. Επειδή σας αγαπούμε τόσο πολλά, θα φάμε μόνο να ράχνει. Εγώ δεν το ξέρω καν γιατί δεν σας αγαπώ. Να φάμε και σκουλούκια. Σκουλούτια. Ναι. Σκουλούτια. Κατά τώρα ρε. Μυρίζουν μπαρμπεκιού όμως, είναι το καλό, δεν μας έγινε κάτω το πράγμα. Αέρας ρε, όπως τα λέγεις. Ω, τόνι. Όχι, δεν το βάζεις. Καλό λαδό θα έχεις απλά. No, yo lo...